καταβολή του συγκεκριμένου ποσού, δηλαδή αν αυτή γεννάται στο τέλος του έτους ή του εξαμήνου μάλλον, ή αν γεννάται στο τέλος του τριμήνοντος, το οποίο είναι καταβλητέα η επιχορήγηση από τον ΟΑΕΔ. Θεωρώ ότι βέβαια είναι ρηψοκίνδυνο κάποιος να πει ότι εγώ θα επιμείνω σε μια ερμηνεία ότι ξεκινάει η παραγραφή στο τέλος του τριμήνου, οπότε και καταβάλλεται από τον ΟΑΕΔ η σχετική επιχορήγηση. Το οποίο σημαίνει τι, ότι για το δεύτερο εξάμηνο του 2010 οι επιχειρήσεις εντός τριμήνου έπρεπε να υποβάλουν τα δικαιολογητικά και να καταβληθεί η επιχορήγηση μέχρι 30 του 2011 για το δεύτερο εξάμηνο του 2010. Θα μπορούσε κάποιος να υποστηρίξει, το οποίο όμως είναι παρακινδυνευμένο, επαναλαμβάνω, ότι θα μπορούσε ότι η παραγραφή αυτή ξεκινάει από το 33 του 2011 και άρα λύγει το 2016. Όμως θεωρώ από την άλλη ότι κάποιος επίσης μπορεί να υποστηρίξει ότι η παραγραφή αυτή, η απέτηση μάλλον αυτή έχει γεννηθεί στις 31 Δεκάτου του 2010, μιλάμε πάντα για το δεύτερο εξάμηνο του 2010 και φυσικά για όλα τα επόμενα εξάμηνα, αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει προκειμένου είναι το 2010. Οπότε, προκειμένου εάν γίνει μια τέτοια ερμηνεία της διάταξης, η παραγραφή αυτή λύγει 31 Δεκάτου του 2015. Και λέω για ερμηνείες διότι εξ όσων είδα, δεν έχει δοθεί κάποια απόφαση ελληνικού δικαστηρίου που να αντιμετωπίζει το ζήτημα αυτό συγκεκριμένα. Οπότε, δεν έχει ξανασυμβεί δηλαδή. Δεν έχει ξανασυμβεί. Οπότε, εγώ αν με ρωτούσε κάποιος ως δικηγόρο, θα έλεγα ότι το πιο ασφαλές είναι κάποιος να κάνει τις κατάλληλες ενέργειες προκειμένου να διακόψει αυτή την παραγραφή. Και αυτό γιατί έχει σημασία, διότι σύμφωνα πάλι με τον ίδιο κώδικα, κάθε απέτηση παραγεγραμμένη έναντι του οποιοδήποτε νομικό προσώπου δημοσίου δικαίου καταβάλλεται, μπορεί να αναζητηθεί από αυτό το νομικό πρόσωπο μεταγενέστερα, δηλαδή ως αχρηστός καταβληθήσα. Εξ αφορμής αυτού, λοιπόν, αφού κατόπιν κάποιων συζητήσεων που είχαμε κάποιες επιχειρήσεις, επικοινώνησα με τον κύριο Τασούλη και το έθεσα το ζήτημα ότι υπάρχει ένας τέτοιος κίνδυνος, κατά την άποψή μου, και προκλήθηκε αυτή η συνάντηση. Θεωρώ δηλαδή ότι άρα, για να η παραγραφή αυτή είναι ένας κίνδυνος ορατός. Οι τρόποι διακοπής της παραγραφής είναι δύο: είτε να εγερθεί αγωγή στα δικαστήρια, κατά τις γενικές αρχές, είτε να υποβληθεί αίτηση στην αρμόδια προσπληρωμή αρχή, προκειμένου να διακοπεί η παραγραφή. Τώρα, να μην σας μπλέξουμε πολλές τεχνικές λεπτομέρειες. Εμείς τώρα κάνουμε την αγωγή στον ΟΑΕΔ. Τώρα, αυτό είναι ένα ζήτημα σημαντικό. Παρακαλώ, ναι. Λοιπόν, μια παρεξήγηση που έχει γίνει. Μια παρεξήγηση που έχει γίνει. Τα χρήματα αυτά δεν δίνονται από τον προϋπολογισμό του ΑΕΠ. Γι' αυτό έχει γίνει παρεξήγηση. Αυτό είναι θέμα Υπουργείου Οικονομίας. Αυτά τα χρήματα δίνονται από τα αδιάθετα των δημοσίων επενδύσεων, από το κονδύλι των δημοσίων επενδύσεων. Και επειδή λόγω της κρίσης αυτό το κονδύλι κάποτε ήταν 2-3 δις, τώρα είναι κάτω από 100 εκατομμύρια λόγω κρίσης, εκεί γίνανε οι πρώτες περικοπές, έτσι. Γι' αυτό και δεν υπάρχουν διαθέσιμα. Το παίρνει το Υπουργείο Οικονομικών, και το μεταβιβάζει του Υπουργείου Εργασίας στον ΟΑΕΔ στον προϋπολογισμό του ΑΕΠ και από εκεί πληρώνει. Δηλαδή είμαστε διαχειριστές, είμαστε οι ταμείες του προγράμματος. Καταλάβατε. Ναι, δηλαδή, επειδή οι επιχειρήσεις που επιδοτούμε είναι γύρω στις 3.000, καταλαβαίνετε τι πίεση υφιστάμεθα στα τηλέφωνα συνέχεια. Πώς θα επιδοτούμε και αυτά. Γι' αυτό το ΔΣ του οργανισμού πέρυσι τον Ιούλιο έβγαλε μια απόφαση, την οποία δημοσίευσαμε και διευκρινίζει ότι ο ΑΕΔ δεν είναι αρμόδιος για αυτή την πληρωμή εφόσον δεν του δοθούν αυτά τα χρήματα. Εντάξει. Δηλαδή, θα απευθυνθείτε μάλλον, κατά τη γνώμη μου, έτσι, στο Υπουργείο Οικονομίας. Ναι, αυτό τώρα επίσης, επειδή όπως σας είπα. Το έγραφο, το έχετε. Το έγραφο το έχω. Το έχω εμείς. Επειδή πολύ σωστά λέτε, δυστυχώς με το ελληνικό δημόσιο όταν κάποιος πρέπει να κάνει κάποιες οποιοσδήποτε ενέργειες, πρέπει να είναι αρκετά προσεκτικός πάντα. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι και στον νόμο του 88, αλλά και στην υπουργική απόφαση αναφέρεται ότι οι καταβολές αυτές γίνονται από τον ΟΑΕΔ, ο οποίος επιχορηγείται από τον κρατικό υπολογισμό για αυτές τις καταβολές. Και επίσης τα τιμολόγια που εκδίδουν οι επιχειρήσεις για την καταβολή των επιχορηγήσεων είναι προς τον ΟΑΕΔ. Άρα και κατόπιν αντίστοιχα ο ΟΑΕΔ είναι αυτός ο οποίος καταβάλει και τα ποσά. Μπορεί να είναι διαχειριστής. Όντως, ποιος είναι τυπικά υπόχρεος για την καταβολή του ποσού είναι ένα ζήτημα. Τα οποία. Υπουργείο Οικονομικών Εθνικής Οικονομίας είναι γεγονός. Από εκεί βγαίνουν. Ναι. Αυτό επίσης λύεται με την έννοια πια ότι και για το δημόσιο και η παραγραφή του δημοσίου είναι τη ίδια. Δηλαδή εκεί εφαρμόζεται ο κώδικας δημοσίου λογιστικού του ελληνικού δημοσίου, που πάλι αναφέρεται σε πενταετή παραγραφή, η οποία άρχεται με τις ίδιες προϋποθέσεις, δηλαδή δεν είναι διαφοροποιητική διάταξη. Αλλά αυτό το θέμα της πενταετίας υφίσταται και για το δημόσιο.
Και θεωρώ ότι αν ασκηθεί κάποια αγωγή ή αν κατατεθεί οποιαδήποτε. Με την αίτηση η αλήθεια είναι ότι είναι επίφοβο. Και αυτό γιατί υπάρχουν αποφάσεις σε άλλες υποθέσεις, οι οποίες λένε ότι εάν η αίτηση κατατεθεί σε αναρμόδια αρχή από αυτήν η οποία πρέπει να κατατεθεί, η αίτηση για τη διακοπή της παραγραφής μιλάμε, τότε θεωρείται ότι η παραγραφή δεν έχει διακοπή. Υπάρχει ένα ζήτημα σε αυτό δηλαδή. Οπότε, ενώ αντίθετα, όταν κάποιος ασκήσει αγωγή, φυσικά θα την ασκήσει κατά του ΕΔ και μπορεί να ασκήσει κατά του ελληνικού δημοσίου. Από εκεί και πέρα θα κριθεί κατά πόσο ποιος είναι υπόχρεος από τους δύο να καταβάλει το πόσο. Ποιος είναι δηλαδή τυπικά νομιμοποιείται, ας το πούμε, ως εναγόμενος.